Εδώ κάνω. Κοίτα εμένα. Δεν μου σε να κάνω άλλο ένα παλασιλάτι. Δύο. Μαύρο είναι αυτό. Εκτός από εμάς τους δύο. Εγώ έκανα αυτό το τρόπο που να πάμε την άλλη Τρίτη. Κι εγώ. Κάτε που με πάμε και αν δεν είναι σχολιασμό. 1 και 40. Τα μικρά τα παιδάκια πληρώνουν αυτό το εισιτήριο. Αλλά πρέπει να είναι πάνω από 6 χρονών. Εντάξει. Γαβριέλα, πάτα αυτό το εισιτήριο. Μπράβο. Ωραία. Βάζουμε τα λεφτά. Χωρίς λεφτά δεν έχεις εισιτήριο. Θα μας βγάλει ρέστα με κοβάλει παραπάνω. Βγάζουμε και το εισιτήριο. 1,5 ώρα. Το εισιτήριο ισχύει για 1,5 ώρα. Τη στιγμή που θα το επικυρώσω. Εντάξει. Και μετά θα πληρώσουμε κόστο. Για να το επικυρώσουμε, το βάζουμε. Βάζουμε μέσα από το μηχάνημα, ναι. Σε οποιοδήποτε από αυτά. Εντάξει. Πάμε σιγά σιγά. Ρενάκι, Μιχαήλακη, λες εμείς. Μπράβο. Ήρθε έξω στον δρόμο, στο μετρό απ' έξω. Καιρό. Το βάλουμε όλοι, αυτά. Για να δούμε τώρα... Να δούμε τι λέει αυτό τώρα εδώ. Λοιπόν, λέει ημερομηνία και ώρα. Βλέπετε, κοιτάξτε εδώ. Από εκεί είναι η έξοδος κινδύνου. Εδώ δηλαδή μπορούμε να βάλουμε τα πόδια με τις κάρτες πάνω, χωρίς να βάλουμε τα σκασέ. Εντάξει. Λοιπόν, και να δούμε το μήνυμα παγγέλιο. Για να δεν το μήνα μόνο να μπορούμε να εμείς τίποτα. Γιατί δεν υπάρχει για να δούμε. Πρέπει να το κάνουμε στα κάρτα της πρώτης. Δεν είναι δύο μαζί. Από μεγαλύτερα θα το κάνουμε αυτό. Ο Νικόλας, ποιος είναι ο Νικόλας? Ελίνα, Κώσου, Βερόνικα, η Καφανία μ' αρέσει πολύ και του Βασιλικής και του Γιώργου, την Αλεξάνδρα, πάρα πολύ ωραία όλα. Και σπίτι εδώ τι λέει? Ο Σπυρός, και Νεφέλη, πολύ ωραία. Τι θα πούμε λοιπόν δυνατά στον κύριο Βασίλη? Ευχαριστούμε. Αλήθεια, τι καλά παιδάκια που είσαστε εσείς. Καταπληκτικά, φανταστικές αυτές. Το χρώμα με την Έλλο μας παίρνουμε πάλι χρώμα. Συνέχεια παίρνουμε χρώμα, παιδάκια. Άρα έχω αυτό το χρωματάκι, σιγά στο δικό σου, πέρασε στη γραμμή. Πώς σε λένε? Άρα
Λίγο. Μην ακούσεις. Αγγελός. Δεν έχει πάει Αγγελάκη, δεν έχει την άλλη. Μιχαήλ, Αγγέλε, πάρε κι άλλο χρώμα και εσύ πάρε χρώμα. Εδώ. Όλο μπλε. Και ας το πω στο μολυβάκι. Μπράβο. Λίγο στην άκρη και πολλές πινελίτσες μεγάλες. Φεύγουμε από το χρώμα που έχουμε βάψει, πάμε πέρα στο υπόλοιπο. Που δεν έχεις βάψει. Μας αρέσουν τα δύσκολα. Τέλεια. Θα τα κάνετε τέλεια. Εμείς τα δύσκολα τα κάνουμε και φαίνονται. Δύσκολα. Μπράβο. Πάρα πολύ ωραία. Μπράβο. Όχι τέλεια απλώς. Εύκολα. Λοιπόν. Εύκολα. Μ' άρεσε αυτή η Πέρα, πέρα. Αυτές οι καφές. Και το τρελάκι εδώ για να βλέπετε. Τέλεια. Πολύ δύσκολο. Άρα σας αρέσει το δύσκολο, τα δύσκολα. το δύσκολο. Εγώ θα το κάνουμε Πράγματι σας αρέσουν τα δύσκολα και τα κάνατε όσο σαν να είναι εύκολα. ναι. Εμένα είναι μαύρες. Το πιέζουμε καλά καλά. Θα το δίνουμε στο σπίτι. Γιατί γέλασες. Θα μου αφήσεις λίγο και εδώ, όπως αφήνω εγώ εδώ. Το βλέπεις το κοινό που αφήνω, το λίγο το πράσινο. Κόλλησε ο Βασίλης. Όποιος τελείωσε και το έκοψε, τώρα με το μαρκαδόρο γράφει πάνω ή κάτω το όνομά του και μετά ζωγραφίζει τα σχεδιάκια που έχει μέσα το εισιτήριο. Το λεωφορείο, το τρένο. Τα ζωγραφίζετε όπως θέλετε με μαρκαδόρο. Αλλά πρώτη μας δουλειά... Για πάμε λοιπόν να σας δω. Πάρτε μαρκαδόρο. Τα χαρτάκια στην ανακύκλωση. Πάμε τώρα, ζωγραφίστε το. Πού το ξέρεις εσύ αυτό?